Με ξύπνησες. Τώρα κοιμούνα. Δεν κοιμόσουνα ψέματα Τώρα λες. τον είχα βρει. Διαβάζουμε. Διαβάζουμε. Διαβάζεις. Και βλέπω τον αρχιεπίσκοπο. Βλέπω. Το παιδί που θα λέω πρώτος στήθος της Αγίας. Στάσου, στάσου, μου πεις. No, I don't think you can change that conclusion. What else do you think it means when she's been taking birth control pills all this? What? That's right. All these months that Priscilla and I have been trying to have another baby. I couldn't figure out why nothing was happening. But your sister knew. Oh yeah, she knew real well. Έλα. Not that she bothered to share it with me. There was a real good reason why nothing was happening. Πάνε κάτι πιάσει, εσύ έπαιρνες πόσα. Has been taking the pill? Yeah, that's right. Να πάω να σκοτώ. I thought the two of you destroyed the pills. Nice effective demonstration. Να με She ran παπατάω around, θα got με her τα hands on με some of the κορυδεύω. pills. Neil, I'm sorry, I find this hard to believe. That's how I feel. This is a woman I love. Τάρα, Αυτά. φεύγετε. Ναι, πάμε, βέβαια. Α, Αντιά σου, βέβαια. Τάρα μαμ, Με πανηδί. την τσάντα σου. It's yelling to me. Την τσάντα μου. Alright, Άντι, γεια σου. Thank you για όλα. Άντε, Τάρα μαμ. Πάτα ντάμι μου. I'm your dad. I'll always be your dad. I don't need a dad anymore. I've got mom, we've got each other. We don't need anybody else. Μουά, μουά. Να, κάκι του κρούτσκου μου. Ναι, Άντι, γεια σου, κάκι. Τάρα μαμ. Όπως έφτες σου. Σιγά σιγά, Θα μου κόβει δυο λουλουδάκια. σιγά σιγά. Άντι, γρήγορα. Τι λες. Έχει βιώσει δηλαδή που δεν γυρίζει μέσα στο μυαλό. Έδωσε το τσέκι, έδωσε αυτά, τα λεφτά. Διαβάζω και λεπτά. Είχαμε κατσέκ. Είχαμε κατσέκ. Α, εδώ. Στις τράπεζες θα βγάλω. Πάμε, Αλεξάνδρα. Φεύγουμε. Γιατί είχες πάρα το λόρδιο του την αντιπροσωπεία. Ναι, πρέπει να έρθει απάνω τα δύο πόντους. Πρέπει να έρθει απάνω για να... Άντε στο καλό και Παναγιά μαζί σας. Thank you. Και να είστε καλά που μας θυμόσαστε.